Βρισκόμαστε κάπου που έχει πολλούς αλήτες. Βρισκόμαστε στο χαλικάκι της Ηλιούπολης. Πριν λίγο πηδήξαμε για να κάνουμε γυμναστική στο Στίβο μέσα. Και έχω έρθει με έναν θανατοπινίτη. Το λένε Αλή Μαρχάτ Σαλίμ. Αλή, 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 αλλά ντρέπεται να μιλήσει. Τώρα με κοιτάνε κάτι που πίνουνε φούντες και είναι πολύ αλάνια. Είναι τα αλάνια της Ηλιούπολης με GLX, στρογγυλοφάναρα και διπλώματα πενηντάρικα. Γιάννη, Αλή, Αλή. Τώρα θα σας δείξω κάτι που δεν το έχετε ξαναδεί. Πώς κλέβουν ένα μηχανάκι μετά τις 12. Είναι αυτό εδώ το υπέροχο μηχανάκι. Και κάνουμε αυτό το πράγμα. Βασίλη, δώσ' μου σου πάω κάτω. Με το κλειδί. Τώρα κοιτάξτε πώς το κλέβουμε. Με το 3, 1, 2, 3. Έτσι κλέβουμε μηχανάκια. Yo. Thug life.